Σοβαρή αιτιολογία για το τραγούδι στην ενότητα μαγειρική που σήμερα έχουμε αγγλικό ξενοκοτόπουλο. Γιάννη, άνοιξε να σε ακούει και ο κόσμος, όμως να μην σε ακούω μόνο εγώ. Από πότε οι χανούμισες λέει κάνουν καλό κοτόπουλο. Εγώ ξέρω ότι οι χανούμισες κάνουν άλλα καλά. Κοτόπουλο δεν κάνουν. Επίσης. Ακουτόλη, δεν θα σου πω τώρα τι κάνουν οι χανούμισες. Καταρχάς δεν έχω υπάρξει χανούμισα. Έχω διαβάσει όμως, έχω ψάξει. Σταμάτα Τόλη, σταμάτα Τόλη. Επίσης θα μπορούσες, Γιάννη, να βάλεις ένα ωραίο χριστουγεννιάτικο. Κοίτα πώς το έχεις στολίσει, Καταρίνα. Κοίτα πώς. Νομίζω ότι από την εταιρεία Πίντος που πάρα πολύ αγαπάμε και ευχαριστούμε που είναι σήμερα στην παρέα μας, τέτοιο στόλισμα σε κοτόπουλο δεν έχουν ξαναδεί ποτέ. Γιατί εμείς τα προϊόντα σας όχι απλά τα φροντίζουμε κατά τη διάρκεια του μαγειρέματος, τα φροντίζουμε και πριν. Δηλαδή, εντάξει. Μανώλη, καλώς όρισες. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Τι κάνεις? Καλά, εσείς? Καλά. Εσείς όλοι. Εμείς. Μας είδες, από νωρίς. Από νωρίς μας είδες. Πώς μας είδες, καλά? Όπως πάντα. Καλά, δεν μας λες. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ για ακόμα μία Τρίτη. Θα πρέπει να σου πω ότι ο κόσμος από την προηγούμενη εβδομάδα πολύ σε έχει αγαπήσει. Ναι, χαίρομαι. Έχει μαγειρέψει μαζί σου, μας έχουν στείλει μηνύματα, μπαίνουν στο site, βρίσκουν τις συνταγές, μας ρωτάνε, είμαστε και αρχή ακόμα, κάθε πότε θα είσαι. Είπαμε Τρίτη και Πέμπτη μάλλον σου που κλείσει την παρέα μας. Και σήμερα γλυκόξινο. Σήμερα θα κάνουμε γλυκόξινο κοτόπουλο. Εξαιρετικό. Εύκολο, γιατί το κοτόπουλο σαν κοτόπουλο είναι εύκολο να το μαγειρέψουμε. Και στη συγκεκριμένη εκδοχή. Ναι. Ναι. Πάρα πολύ εύκολο. Ωραία. Και θα το κάνουμε ακόμα πιο εύκολο. Τι εννοώ? Έχουμε επιλέξει κάποια υλικά να βγάλουμε σωστό αποτέλεσμα, χωρίς να το κάνουμε δύσκολο για το σπίτι. Τέλεια. Είναι ένα φαγητό που θα διαρκέσει το πολύ 20 λεπτά. Α, και βλέπουμε υλικά που τα έχουμε στο σπίτι, ναι, απλά έτσι. Υλικά, ναι, ναι, ναι. Δεν θα το κάνουμε ιδιαίτερα πολύ δύσκολο. Πολύ χρώμα βλέπω. Πολύ χρώμα που σημαίνει και πολύ άρωμα και πολύ γεύση. Και είναι και πάρα πολύ καλό, εξαιρετική... Εξαιρετική τροφή, καταρχάς, το κοτόπουλο, έτσι. Εξαιρετική τροφή και σε λίγο θα πούμε. Υπερτροφή. Ακριβώς. Λοιπόν, λίγα λιπαρά, πρωτεΐνη, δεν παχαίνει, ομορφαίνει, μας κρατά για πάρα πολλές ώρες χορτάτους. Τι να λέμε τώρα, εντάξει, εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης αρχικά και η Πίντος βέβαια μας εξασφαλίζει την ποιότητα που πρέπει να έχουμε στα κοτόπουλα και την ποιότητα που πρέπει να έχουμε στο πιάτο μας και στο κάθε πιάτο της οικογένειας, του κάθε μέλους της οικογένειας. Σε λίγο θα σας πούμε περισσότερα για την εταιρεία. Τι κάνεις, το κόβεις τώρα λεπτές λωρίδες? Τώρα θα το κόψω κυβάκια για να μπορούμε να το προχωρήσουμε όπως θα δεις στην πορεία. Εύκολο, δεν χρειάζεται πολύ χρόνο το κοτόπουλο έτσι αλλιώς μαγείρεμα. Αν θέλουμε να το κόψουμε μικρότερο, θέλει λιγότερο χρόνο ψήματος, έτσι, σαφώς. Απλά δεν νομίζω ότι χρειάζεται πιο πολύ. Επίσης, εντάξει, να μην χαθεί και τελείως το κοτόπουλο. Να έχουμε την πουλιά μας όπως τη θέλουμε. Λοιπόν, το κοτόπουλό μας είναι έτοιμο. Μαρία, θα σε ενοχλήσω κι άλλο με το πολλάκι μου. Λοιπόν, το κοτόπουλό μας έχει φύγει. Οκ. Πού πήγε? Τώρα. Ενώ το κόψαμε. Α, το έχουμε. Γιατί λέω, ξέρω εγώ, μήπως πρέπει κάπου να το βάλουμε σε ένα ψυγείο, όχι, κάτι. Όχι. Θα δεις τώρα. Το έχουμε εδώ. Ένα-ένα τα βήματα. Φαίνονται πολλά τα υλικά. Φαίνονται πολλά οι αλήθεια. Είναι απλό. Θα δεις. Έχουμε κόψει το κοτόπουλο. Τι θα κάνουμε τώρα? Εδώ έχω λίγο σισαμέλαιο. Ωραία. Το οποίο θα ρίξω λίγο. Μια κουταλιά της σούπας. Το οποίο μου είπες έφερες κατευθείαν από τα σκύφου, έτσι. Εννοείται. Έχουμε την καλύτερη ποιότητα. Λίγη σόγια. Ωραία. Προσοχή όμως στη σόγια. Η σόγια είναι αλμυρή εκ φύσεως. Οπότε όπου δουλεύουμε αρκετή σόγια, δεν θέλουμε αλάτι. Γιατί θα μας βγει πολύ αλμυρό το αποτέλεσμα. Άρα ούτε ένα τσικουδοπότηρο γεμάτος. Α, λίγο έβαλε. Ναι, σε ένα ό,τι βάλουμε, ακριβώς. Θέλουμε μία κουταλιά της σούπας. Ωραία. Για τη μερίδα. Για τη μερίδα. Και λίγη ζάχαρη. Πάλι μία κουταλιά της σούπας. Είναι εύκολα τελικά γιατί είναι σχεδόν ένα-ένα-ένα, οπότε δεν χρειάζεται. Αρχίζω τώρα εγώ και σου κάνω αντικαταστάσεις. Μπορούμε αντί για λευκή να βάλουμε καστανή ζάχαρη? Ακόμα καλύτερα θα είναι. Απλώς επειδή δεν έχουν όλοι στο σπίτι λευκή, ναι, καστανή ζάχαρη, βάζουμε. Απλά επειδή απευθυνόμαστε και σε πολύ κόσμο ο οποίος είναι φανατικός της καστανής ζάχαρης, γι' αυτό σε ρώτησα. Είναι ακόμα καλύτερα. Και κατά κόρον στην ασιατική κουζίνα δουλεύουν καστανή ζάχαρη.
Λοιπόν, όπως βλέπεις, του κάνω ένα μασαζάκι στην ουσία. Θέλει τα χάδια του. Ναι, βέβαια. Στοργή. Να μαριναριστεί λίγο. Αν έχουμε την πολυτέλεια να μείνει για κανένα δεκάλεπτο, ακόμα καλύτερο θα μας κάνει. Κακό δεν κάνει. Όσο πιο πολύ μένει, τόσο πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Δηλαδή, και θα μαλακώσει λίγο παραπάνω. Αν και δεν το έχει ανάγκη το κοτόπουλο. Δεν το έχει ανάγκη. Αν ήταν όμως ένα μοσχάρι ή ένα χοιρινό, καλό θα το έκανε. Κακό δεν το έκανε. Ωραία. Λοιπόν, μέχρι εδώ, δύσκολο. Όχι καθόλου. Έχω ένα αυγό. Έχω σπάσει ένα αυγό. Το οποίο θα το ρίξω αυτό εδώ μέσα. Δες πόσο απλό τώρα γίνεται. Και θα το ανακατέψω και αυτό. Α, το βάζεις μέσα στο κοτόπουλο και το ανακατεύεις και το σπάς, ε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή, πάρα πολύ νόστιμη. Το αποτέλεσμα το θα δεις. Το αυγό που βοηθάει. Θα βοηθήσει να φουσκώσει και να κρατήσει κρούστα, να το κάνει τραγανό με τη βοήθεια... Το αλευριού. Δεν είναι αλεύρι, είναι κονφλάουερ. Οπότε θα το κάνεις στην ουσία πανά. Τελείως κινέζικο. Όπως στα εστιατόρια τα κινέζικα που είναι σαν λουκουμαδάκια. Ακριβώς, αλλά είναι πολύ απλό. Δες το τώρα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάνει κάτι άλλο. Όχι. Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο. Τώρα, έχω βάλει, όπως βλέπεις, αρκετή ποσότητα σε κονφλάουερ και θέλουμε τόσο. Δηλαδή, όταν θα διαβάσουν τη συνταγή μας αργότερα, θα δουν μια μεγάλη ποσότητα που δεν ταιριάζει με τις υπόλοιπες αναλογίες. Θα μας ξενήσει λοιπόν η δοσολογία. Ο λόγος που βάζουμε πολλή ποσότητα είναι για να μπορέσει να τραβήξει όσο θέλει, αλλά όχι λιγότερο, με την έννοια να λασπώσει. Μάλιστα. Θέλουμε να τραβήξει όλα τα υγρά, να είναι στεγνό όταν θα το βγάλω, να το τηγανίσω. Okay. Οπότε μην φοβηθεί ο κόσμος ότι έχει γίνει κάποιο λάθος στην αναλογία. Αλλιώς θα πρέπει μετά θα δείτε ότι θα σας ληφθεί, οπότε θα πρέπει από πάνω να ραντίζετε το κορνφλάουερ και δεν υπάρχει λόγος. Δεν θα φαίνεται. Θα λασπώσει, θα είναι ωραίο το αποτέλεσμα. Λοιπόν, να, τώρα. Θα το ρίξω εδώ. Θα το ανακατέψω. Και μένει στην άκρη. Έχουμε τελειώσει με το πρώτο σκέλος. Μπορούμε αν θέλουμε. Εγώ είμαι φαν του στήθους κοτόπουλου. Δεν το συζητώ και νομίζω ότι είναι και το μόνο μέρος που αγαπώ πολύ και προτιμώ. Όμως υπάρχουν άνθρωποι που αγαπούν άλλα μέρη από το κοτόπουλο. Μπορούν με άλλα μέρη από το κοτόπουλο να κάνουν την ίδια συνταγή. Φυσικά. Και με μπούτι μπορούμε να το κάνουμε. Βασικά θέλουμε να είναι χωρίς κόκαλο, έτσι. Ναι. Και με μπούτι. Μπορούν να το κάνουν όμως. Μπορούν να το ξεκοκαλίσουν, να πάρουν τα κομμάτια. Μπορούμε να αλλάξουμε, όπως είπα στην αρχή, για το κόψιμο. Ωραία. Δηλαδή να είναι πιο λεπτό, πιο μικρό. Απλά πρέπει να είναι όλα στο ίδιο κόψιμο ότι βάλουμε. Ναι. Δηλαδή αργότερα που θα κόψω εγώ τα λαχανικά μας, πρέπει να είναι ανάλογα με αυτό το κόψιμο, όχι άλλο κόψιμο. Και αυτό έχει να κάνει με το χρόνο ψησίματος. Βέβαια, να ψηθούν όλα στον ίδιο χρώμα. Αν και δεν τα ψήνουμε μαζί, θα δει την πορεία. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει με αυτό. Δύσκολο μέχρι τώρα? Όχι. Δες το. Έτοιμο, το αφήνουμε στην άκρη. Και το έχουμε έτοιμοι. Κρύψει εκεί, ήσυχο-ήσυχο, να κάθεται. Είμαστε έτοιμοι. Και να μας περιμένει. Λοιπόν, τώρα, ξεκινάμε με τα λαχανικά μας. Το πρώτο μέρος έχει τελειώσει, το κοτόπουλο. Τόσο απλό, τόσο εύκολο, τόσο γρήγορο. Το νόστιμο θα μας το πεις μετά. Ξεκινάμε τα λαχανικά. Θα έχουμε πιπεριές, τις οποίες σαφώς έχουμε. Σήμερα βλέπω από όλα τα χρώματα. Πότε ήταν που μας έλειπε η πράσινη πιπεριά? Που μου έλεγες ότι στο τελικό αποτέλεσμα. Ναι. Τι έκανες την. Αχ, παιδιά, κόλλησα. Κάτι έκανες και μου λες λείπει όμως. Η πρώτη εκπομπή ήταν την προηγούμενη Τρίτη. Και μου έλεγες ότι έλειπε η πράσινη πιπεριά. Σήμερα έχεις προνοήσει. Λοιπόν, όση ώρα εσύ κόβεις τα λαχανικά και θα δούμε τον τρόπο, είπαμε, ίδιο μέγεθος όλα τα λαχανικά με τον ίδιο τρόπο που κόψαμε και το κοτόπουλο για να έρθουν όλα και να ετοιμαστούν στον ίδιο χρόνο, να μην μείνει κάτι άπιστο και κάτι να είναι παραψημένο. Εγώ θα σας πω λοιπόν για τα κοτόπουλα Πίντος που φιλοξενούμε σήμερα, που είναι υψηλής ποιότητας και διατροφικής αξίας και ο καταναλωτής νιώθει ασφαλής, καθώς γνωρίζει ότι τρέφονται με 100% φυτικές τροφές και έχουν πιστοποίηση AgroCert. Όλα τα προϊόντα της σειράς κοτόπουλα Πίντος, νοπά συσκευασμένα, έχουν συσκευασία με προστατευτική ατμόσφαιρα που προφυλάσσει και διατηρεί τα προϊόντα φρέσκα για περισσότερες ημέρες. Επίσης έχουν ταυτότητα προέλευσης και είναι ελληνική. Στη νέα ετικέτα δε αναγράφεται το όνομα του παραγωγού που το παράγει, αλλά και η περιοχή στην οποία βρίσκεται η ορεινή φάρμα του παραγωγού, και έτσι ο καταναλωτής γνωρίζει ακριβώς πού μεγάλωσε το κοτόπουλο στο νομό Ιωαννίνων. Γι' αυτό λοιπόν κοτόπουλο Πίντος σημαίνει νοστιμιά, φρεσκάδα και ασφάλεια. Αξίζει βέβαια να αναφέρουμε και ένα πολύ μεγάλο μπράβο στους ανθρώπους της εταιρείας, ότι μέρος των εσόδων της νέας σειράς νοπών συσκευασμένων κοτόπουλων Πίντος διατίθεται για τους σκοπούς του Σωματείου Ελπίδα, που είναι σύλλογος φίλων παιδιών με καρκίνο. Πραγματικά μπράβο σας.
Πραγματικά είστε άξιοι συγχαρητηρίων και ευχαριστούμε για όλα αυτά τα πολλά ποιοτικά και νόστιμα χρόνια που μας έχετε χαρίσει. Και να συνεχίσετε να μας χαρίζετε τέτοια νοστιμιά και τέτοια ποιότητα. Αχ, και ήρθανε και τα αρώματα της Πιπεριές. Λοιπόν, κόβω τις πιπεριές μου σε ανάλογο μέγεθος, είπαμε, με ό,τι έχω κόψει το κοτόπουλο. Εξαιρετικό φαγητό, μου αρέσει πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσει πολύ και θα πρέπει να σου πω ότι μεγαλώνω ένα παιδί. Σου έχω πει πόσο παράξενος είναι ο γιος μου με το φαγητό, έτσι. Πόσο πολύ παράξενος. Αλλά θα μπορεί μάλλον πολύ εύκολα να καταναλώνει καθημερινά κοτόπουλο. Καθημερινά. Εγώ πώς και τα περισσότερα παιδιά, νομίζω. Λοιπόν, βασικό. Πίσω πρέπει να το έχουμε κομμένο για να μπορεί να ανοίξει. Mm-hmm. Όταν θέλουμε να ανοίξει, δηλαδή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε να ανοίξει. Κόβω λοιπόν να μην το κρατάει πίσω. Πίσω μεριά, και θα το κόψω πάλι. Σε ανάλογα κομμάτια. Με τη μόνη διαφορά να φανταστώ ότι το κρεμμύδι θα σκορπίσει μέσα, ναι, στο ψήσιμο. Ναι. Θα ανοίξει. Μπορούμε να το κάνουμε για εμείς για ευκολία, βέβαια, για ταχύτητα. Mm-hmm. Θα ανοίξει, να το. Λοιπόν, και τα λαχανικά μας είναι έτοιμα. Δύσκολο μέχρι στιγμής, όχι. Αυτό που δεν έχουμε κόψει ακόμα. Έχεις μετρημένα τα λαχανικά. Γιατί χρειάζεσαι κάτι. Ναι. Χρειάζομαι λίγο κόκκινη πιπεριά. Να έρθω στο κόκκινο. Αυτό που θα προσθέσω ακόμα είναι ανανάς. Πάλι θα το κόψω. Μπορούμε να βάλουμε για φρέσκο ανανά, εννοείται, έτσι. Αυτό που θα σε ρωτούσα τώρα, απίστευτο, είσαι μέσα στο μυαλό μου. Mm. Μου κλέβεις, δηλαδή μου απαντάς πριν καν σε ρωτήσω. Και κοκτέιλ φρούτων, ίσως. Μπορούμε να. Να, αυτό. Αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλο φρούτο. Τίποτα, Μανώλη, πες τα μόνο σου. Μπορούμε. Πες τα. Λοιπόν, εγώ εδώ συμπληρωματική. Μέχρι στιγμής δεν νομίζω ότι ήταν κάτι δύσκολο. Τα έχουμε δει όλα πολύ εύκολα, πολύ απλά, πολύ γρήγορα. Λοιπόν. Από εδώ και μπρος θέλω να σε δω. Τώρα, το επόμενο βήμα. Θα τηγανίσουμε το κοτόπουλο. Ωραία. Σε λίγο ηλιέλαιο. Πολύ γρήγορο γι' αυτό, δεν χρειάζεται πολύ το κοτόπουλο έτσι αλλιώς. Τι θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να γίνει τραγανό και να πάρει ένα χρυσό χρώμα. Ωραία. Να σε όπως ρωτήσω κροκέτες. Κάτι. Μπορούμε να πέσουμε σε παγίδα και να το κάνουμε, να δούμε την κρούστα του να χρυσαφίζει και να είναι ωραίο και μέσα είναι ανάψητο. Ναι, αναλόγως. Άρα, άρα τι πρέπει να κάνουμε για να μην έρθουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Ρυθμίζουμε, δηλαδή δεν πρέπει να έχουμε υπερβολικά δυνατή φωτιά. Όπως βέβαια δεν πρέπει να έχουμε και πολύ χαμηλή φωτιά. Όχι κάτω από 160 βαθμούς. Έχουμε πρόβλημα. Ωραία. Δεν την κάνει σωστά. Πίνει λάδι αντί για να θωραγιστεί και αρχίζει να μαλακώνει. Όπως είδε, θέλει πολύ ένα κάτεμα την ώρα που το. Άρα το θέλουμε ζουμερό, καλοψημένο μέσα και απ' έξω τραγανό. Ναι. Δεν το θέλουμε πανιασμένο. Ακριβώς. Το μέγεθος που έχουμε κόψει εμείς στο κοτόπουλό μας είναι το ιδανικό. Mm-hmm. Δηλαδή θα ψηθεί γρήγορα στον χρόνο που πρέπει και στην μπουκιά που θέλουμε. Λοιπόν, τι θέλουμε τώρα. Θέλουμε να τηγανίσουμε το κοτόπουλο, είπαμε. Αχ, το οποίο. Μου κάτσε πιπεριά, παιδιά. Ο Φώτης. Ο Φώτης φταίει για όλο και μου κάνει και κοντινό. Τι μου κάνεις κοντινό, Φώτη. Άσε με λίγο, δείξε το Μανώλη. Λοιπόν, θα το βγάλω εδώ, να φύγουν τα πολλά λάδια του. Τώρα, πώς θα δούμε αν καίει το λάδι μας εάν δεν έχουμε θερμόμετρο. Βουτάμε το δάχτυλο. ή ένα ποτήρι νερό μέσα. Δούμε αν καίει. Ένα κόλπο που κάνουν ιδιαίτερα οι φίλοι μας, μια που το κάνουμε, οι Κινέζοι, είναι να βουτάμε την κουτάλα. Αν είναι ξύλινη. Ναι. Εάν δούμε ότι αρχίζει να βγάζει φουσκάλες. Α, να αντιδρά ουσιαστικά το λάδι στο αντικείμενο μέσα. Αν δεν το κάνει, δεν είναι ακόμα έτοιμο. Άρα δεν είναι έτοιμο τώρα. Ναι. Είναι αυτό που κάνουμε με τις τηγανιτές πατάτες που πετάμε πρώτα μία να δούμε αν θα έρθει στην επιφάνεια ή αν αρχίζει να τζιτζιρίζει εκεί μέσα και μετά πετάμε και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, ωστόσο. Σε αυτό το επίπεδο είμαι στην κουζίνα. Πετάω την πατάτα για να δω αν είναι έτοιμο το λάδι. Λοιπόν. Εννοείται ότι σε αυτό το στάδιο που θα τηγανίσουμε το κοτόπουλο μπορούμε και να το φάμε, έτσι. Δηλαδή, αν το κάνουμε αυτό και έχουμε παιδιά δίπλα, καλό είναι να μην τα έχουμε δίπλα, γιατί δεν θα φάμε κοτόπουλο κινέζικο. Θα φάνε κοτοπουλιά στην ουσία. Λοιπόν, για ξαναπέστε μου αυτό, γιατί μου λένε τώρα εδώ πέρα και τις εξελίξεις. Συγγνώμη, μου μιλάνε. Όχι. Απλά είπα ότι αν έχουμε παιδιά στο σπίτι, ναι, σε αυτό το στάδιο μόλις το τηγανίσουμε. Α, το καλό. Ναι, αλλά αν το φάνε, δεν θα έχουμε να βγάλουμε κοτόπουλο κινέζικο. Ναι, καλά, σε ψήσουμε περισσότερο. Ας μην είναι σε αυτό το στάδιο. Να είναι καλά, επίνδος που μας εξασφαλίζει τα καλύτερα κοτόπουλα. Να πάρουμε παραπάνω. Επίσης, ξέρεις πώς το έχω φανταστεί εγώ και το κοτόπουλο, έτσι τώρα όπως το έχεις κάνει. Το τηγανίζεις, το βγάζεις, το βάζεις σε λίγο χαρτί να απορροφείς τα πολλά λάδια. Μπορούμε να το. Σαν μεζεδάκι, βρε παιδί μου, να του βάλουμε και λίγο βαλσάμικο μετά από πάνω και λίγο σισάμι και το σερβίρεις έτσι. Βέβαια. Υπάρχει καταρχήν καραμελωμένη. Πόσο καλή είμαι πια. Υπάρχει και καραμελωμένη σόγια.
Α, δεν το ήξερα αυτό. Οπότε, μια που μιλάμε ακόμα για... Ακόμα καλύτερα. Ναι. Λοιπόν, έλα να το δεις, το κόλπο που λέγαμε. Ναι. Βλέπεις. Έτοιμο. Αρχίζει, βγάζει φουσκάλες. Λοιπόν, αν έχουμε βέβαια το θερμόμετρο, είναι ακόμα πιο εύκολο. Ποιος έχει θερμόμετρο θέλουμε... στο σπίτι, εκτός από το θερμόμετρο το... Μα ξέρεις, είναι ένα αξεσουάρ που αλήθεια είναι πάρα πολύ φθηνό. 5 ευρώ κάτι. Το θέμα είναι ότι... Και μπορείς να ελέγχεις, αν δεν έχεις δηλαδή... Εγώ θα σου πω και κάτι. Πόσες συνταγές δίνουν τη θερμοκρασία που πρέπει να έχει το λάδι για να βάλεις το φαγητό ή που πρέπει να έχει μία κρέμα ή δεν ξέρω και εγώ τι. Άρα πώς να το ξέρουμε. Ο λόγος που δεν τη δίνουν είναι γιατί το κάθε μηχάνημα του κάθε μυανού έχει διαφορετικό. Οπότε για αυτό το λόγο ακριβώς που είπες, θα έπρεπε να έχουμε θερμόμετρο. Θα έπρεπε. Ναι. Δεν είναι κάτι ακριβό. Ούτε κάτι δύσκολο να φανταστώ. Ούτε κάτι δύσκολο, όχι. Λοιπόν. Το τεινάζω να φύγει η υπερτή ποσότητα, έτσι. Έχει πάρει όμως τώρα όσο χρειάζεται. Ναι, ναι. Γι' αυτό είπα ότι θέλουμε αρκετή ποσότητα, γενναία ποσότητα. Mm-hmm. Μην το. Και να κάνει και ωραία κρούστα, να έρθει και να πω που μου τρέχουν τα σάλια από τώρα. Θα δεις μετά. Κατάλαβα. Θα εκτεθούμε πάλι. Και είναι από τα αγαπημένα μου. Εγώ λατρεύω την ασιατική κουζίνα γενικά. Το να σε ρωτήσω κάτι, τι εντύπωση έχεις σχηματίσει για μένα από τις 2-3 φορές που έχουμε βρεθεί στην κουζίνα μαζί, ότι είμαι ελέμαργη, ότι δεν κρατιέμαι, ότι είμαι φαγανή. Την ότι... αλήθεια. Ναι, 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 εντελώς την αλήθεια όμως. Ότι ξέρεις να ζεις. Αχ, τέλειο. Δεν μου χαϊδεύεις αυτιά. Όχι. Αυτό σκέφτηκες. Όχι. Δεν σκέφτηκες ο ήρθε ατάιστη όπως λέει ο Φώτης. Παιδί μου, όποιος δεν ξέρει να τρώει καλά και να τρώει τα πάντα, δεν έχει νόημα. Είναι ένα από τις ικανοποιήσεις της ζωής μας, νομίζω, το φαγητό. Φυσικά. Αν όχι μεγαλύτερη, από τις μεγαλύτερες. Φυσικά. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάρτα υλικών. Μέχρι να αρχίσουν να ροδοκοκκινίζουν, χρυσαφίζουν, να έτσι, σχηματίσουν και την κρούστα τους στα κοτοπουλάκια. Για να φτιάξετε κι εσείς λοιπόν το κοτόπουλο το γλυκό ξινομερίζει μπασμάτι θα χρειαστείτε 2 φιλέτα κοτόπουλο πίνδος και μόνο πίνδος γιατί μιλάμε για ποιότητα, γιατί μιλάμε για νοστιμιά, φρεσκάδα και ασφάλεια. Μία πράσινη πιπεριά, μία κόκκινη πιπεριά και μία πορτοκαλί πιπεριά και μία κίτρινη πιπεριά. Πάρτε από όλα τα χρώματα, όρεξη και διάθεση να έχετε, να πέσετε και λίγο με το μάτι. 2 ξερά κρεμμύδια, 2 αυγά, 2 κουταλιές της σούπας σόγια σος, 2 κουταλιές της σούπας σισαμέλαιο. Ένα ανανά κονσέρβα, μπορείτε να βάλετε και φρέσκο, 300 γραμμάρια ηλιέλαιο και 500 γραμμάρια corn flour. Μην το λυπηθείτε γιατί είναι σημαντικό. Για τη σάλτσα θα χρειαστούμε ένα φλιτζάνι κέτσαπ, ένα φλιτζάνι ζάχαρη, ένα φλιτζάνι ριζόξιδο. Σωστά. Ωραία. 2 κουταλιές της σούπας σόγια σος, 200 γραμμάρια ρύζι μπασμάτι και ένα ματσάκι κόλιανδρο. Εσύ δεν μου έχεις πει, δεν σ' αρέσει το κόλιανδρο. Ναι. Και τώρα τι έγινε. Τι έγινε. Δεν είπα ότι δεν το τρώω, δεν μου αρέσει. Δηλαδή. Μα δεν γίνεται να κάνουμε αυτή τη δουλειά αυτή και να μην το τρώμε. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά τώρα ας πούμε, εσύ αν το έκανε στο σπίτι σου αυτό το φαγητό, δεν θα βάζεις κόλιανδρο. Εννοείται πως όχι, τουλάχιστον έχεις το πιάτο μου. Ωραία. Κοίταξε, έτσι αλλιώς. Είδες όλα τα θυμάμαι. Ναι, τα ασιατικά. Ομό τον τρώνε. Δε. Θέλω να σου πω στο τελείωμα του φαγητού συνήθως. Ή... Οι Ασιάτες γενικότερα προτιμούν να έχουν έντονα αρώματα στο φαγητό τους. Ναι. Μόνο και γεύσεις και αρώματα, έτσι. Έντονα. Είναι τόσο μπερδεμένες οι γεύσεις και τα αρώματα και τα μπαχαρικά που βάζουν. Στην ουσία, αυτό είχα πει και στην αρχή, αν θυμάσαι, στην πρώτη εκπομπή που είχες κάνει όταν μας καλωσόρισες, ότι είναι, σου είπα εγώ τι λατρεύω αυτήν την κουζίνα, είναι υπέροχη. Mm-hmm. Απλά δεν καταλαβαίνεις ακριβώς τι τρως. Δεν ξεχωρίζεις λοιπόν τις γεύσεις. Είναι τόσο πολλά τα μπαχαρικά. Που τρως κάτι νόστιμο, σαφώς κάτι νόστιμο, αλλά δεν είναι καθαρή γεύση. Δηλαδή, τώρα θα φας κοτόπουλο, ναι. Αυτό είναι έτοιμο, δεν θέλει κάτι άλλο. Όχι. Α, τόσο. Τόσο. Έχει πάρει ένα χρυσαφή χρώμα. Δες πόσο τραγανό φαίνεται. Έρχομαι, κάτσε να το δω. Εντάξει, πραγματικά είναι. Τι φύσα, είναι να φυσάω από τώρα. Είναι αυτό, να τσιμπήσεις και να αρχίσεις να τρως. Χωρίς, αφύσιτο. Και αφύσικο βέβαια, γιατί μετά δεν θα μπορούμε να μιλήσουμε. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Να μην καούμε. Πόση ώρα έχουμε κάνει? Έχεις άγχος? Μην έχεις άγχος, έχουμε χρόνο. Καθόλου, όχι. Το λέω για τους τελευταίους. Α, έχουμε κάνει πολύ γρήγορα, δεν το συζητάω. Είναι τσακ μπαμ. 18 λεπτά μου λέει ο Φώτης που κρατάει χρόνο. Είμαστε έτοιμοι. Και πρόσεξε, σχεδόν. 18 λεπτά με άκουπα τα λαχανικά, έτσι. Δηλαδή τα κόψαμε όλα ακριβώς, σε αυτό το ακριβώς. Χρόνο. Μα, αυτό μαζί ήτανε, με την προετοιμασία. Θα μπορούσαμε να τα έχουμε όλα έτοιμα. Έτσι. Απλά, λοιπόν, δες τώρα.
Τώρα θα φτιάξουμε τη γλυκόξινη σάλτσα. Σχεδόν έχει τελειώσει. Δηλαδή, όλη η διαδικασία του φαγητού ήταν αυτή. Τώρα είναι το πιο γρήγορο. Α, τα λαχανικά πόσο θα μείνουν, δηλαδή, θα ψηθούν τόσο όσο, θα είναι ζωντανά. Τι θα κάνω τώρα εγώ. Θα βάλω. Στη συνταγή μας έχουμε δώσει για δύο φιλέτα κοτόπουλο. Ωραία. Εμείς έχουμε ένα κοτόπουλο. Ένα φιλέτο. Έχουμε πολλά φιλέτα. Έχουμε χρησιμοποιήσει ένα. Έχουμε πάρα πολλά φιλέτα κοτόπουλο εδώ και όχι μόνο φιλέτα. Δύο. Ναι. Τρεις. Τέσσερις. Ωραία. Και επειδή. Πέντε. Μόνο και μόνο για σένα. Γιατί ίσως να θέλεις. Σάλτσα παραπάνω. Λοιπόν. Αυτό είναι το ίδιο. Είναι, είπαμε, σόγια σος. Ναι. Ο λόγος που το βάζουμε είναι να δώσει μια γελάδα και να σκουρίνει λίγο το χρώμα. Λοιπόν, ξέρεις τι παρατήρησα τώρα, έτσι, ότι το κοτόπουλο, στο κοτόπουλο δεν έβαλες ούτε αλάτι, ούτε πιπέρι, ούτε τίποτα. Είπαμε σόγια, δεν έβαλες στην αρχή. Άρα δεν χρειάζεται τίποτα άλλο μπαχαρικό. Όχι, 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 όχι. Λοιπόν, μία, πάλι τέσσερις. Βάζω γενναίες, οπότε θα το λατώσω λίγο τώρα. Εντάξει, τώρα μας καταστρέφεις, Μανώλη. Το ξέρω. Ό,τι λιπαρά δεν θα πάρουμε από το κοτόπουλο. Ό,τι θερμίδες δεν θα πάρουμε το κοτόπουλο, θα το πάρουμε από τη σάλτσα. Είπαμε ότι βάζουμε ριζόξυδο σε περίπτωση. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Δεν το ήξερα ότι υπάρχει. Είναι εντάξει, ναι. Ωραίο πρόβλημα γι' αυτό. Σε περίπτωση που δεν έχουμε. Ναι. Θα βάλουμε πάλι ένα λευκό οξύδι. Ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η γλυκόξινη. Τόσο απλό για το σπίτι. Θα το ανακατέψω. Απλά θέλουμε μια καλή ποιότητα κέτσαπ. Για να μας δώσει και το χρώμα που θέλουμε. Και την υφή και να μην μας ξυνίζει και να μην δημιουργεί θέματα. Τώρα, το πόσο γλυκόξινο το θέλει ο καθένας είναι περί γεύσεως του καθημερινού μας. Αν δεν βάλουμε ζάχαρη και βάλουμε μέλι, κάνουμε δουλειά. Φυσικά και θα κάνουμε δουλειά. Φυσικά και χαίρομαι που το είπες. Κάνουμε βάλουμε δουλειά. Πετιμέζι. Απλά τα δικά μας πετιμέζει, ξεφεύγουμε, αλλά αρχίζει να λες μπορούμε να το βάλουμε. Θα μας πικρίσει και λίγο, ε. Δεν είναι ότι θα μας πικρίσει, δεν μπορούμε να το φέρουμε αυτό. Απλά θα μας αρχίζουν να μας ξενίζουν οι γεύσεις να φεύγουμε από εδώ. Mm-hmm. Όχι ότι θα είναι κακό το αποτέλεσμα. Θα είναι διαφορετικό όμως. Ακριβώς. Όχι κακό. Μην παρεξηγηθώ. Λοιπόν, η σάλτσα είναι έτοιμη. Το μόνο που δεν έχει γίνει είναι να λιώσει στη ζάχαρη. Το οποίο θα γίνει τώρα στο τηγάνι μας. Τέλεια. Δύσκολο μέχρι τώρα. Όχι. Μα τίποτα δεν είναι δύσκολο μέχρι τώρα. Λοιπόν, έτοιμο γι' αυτό. Τώρα. Θέλει επιβεβαίωση. Ο Μανώλης σε κάθε βήμα με ρωτάει. Είναι δύσκολο. Δεν το λέω για εμάς, για αυτούς που μας παρακολουθούν. Έχω βάλει το τηγάνι μου, το έχει πάρει φωτιά. Να ζεσταθεί. Αυτό θέλαμε. Λοιπόν, θα πάρω πάλι σε σαμέλαιο, εάν δεν έχουμε ηλιέλαιο, που είναι ιδιαίτερο. Ωραία. Θα βάλω λίγη ποσότητα για να σοτάρω τα λαχανικά. Δεν θέλει πολύ ποσότητα. Αν χρειαστώ. Συγγνώμη, γιατί αυτό το λάδι είναι χαρακτηριστικό του σισαμέλαιου που δεν τζιτσιρίζει μέσα, που δεν κάνει τσσσσ, αυτό. Δεν έχει νερό, αλλά... Α, εντάξει, αυτό ήρθα, τώρα γίναμε. Αυτό ήθελα να ακούσω, είναι μαγικός ήχος. Μαγικός, τον αγαπώ εγώ αυτόν τον ήχο. Αυτό. Και ό,τι συνοδεύει μετά, ό,τι έρχεται μετά από αυτόν τον ήχο. Λοιπόν. Δεν θα βάλω κάτι άλλο, δεν θα βάλω αλάτια καθόλου, είπαμε, πιπέρι, τίποτα. Έχουμε βάλει σόγια που κάνει για όλα αυτά. Έχει αντικαταστήσει όλα τα υπόλοιπα μπαχάρια. Λοιπόν, δεν θέλει πάρα πολύ χρόνο, ούτε ώρα. Η ασιάτικη κουζίνα, ένα από τα πράγματα που μου αρέσει, είναι ότι το τρώνε όλα ζωντανά. Ενώ, όπως πρέπει γίνα, σε σχέση με εμάς που δεν το κάνουμε, εμείς θα ψήνουμε λίγο παραπάνω τα λαχανικά ποσό. Έως και τα λιώνουμε, νομίζω, καμιά φορά. Ακριβώς, έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή, αλλοιώνονται και οι γεύσεις και τα χρώματα ακριβώς. Και τα θρεπτικά στοιχεία. Δηλαδή, το βολογιθάκι αυτό το βραστό με τα βλήτα, δεν το λιώσουμε, δεν το ευχαριστιόμαστε. Δεν μπορούμε να το φάμε, το θέλουμε πουρέ. Λοιπόν, να πούμε ότι ο Αγροτικός Πνευματροφικός Συνεταιρισμός Ιωαννίνων Πίντος, που είναι σήμερα στην παρέα μας, είναι ο μεγαλύτερος αγροτικός συνεταιρισμός της Ελλάδας και ανήκει στις 5 μεγαλύτερες βιομηχανίες τροφίμων της χώρας. Δεν σταματά, βέβαια, μέσα από διαρκείς επενδύσεις να αναβαθμίζει τις εγκαταστάσεις του και να εξυγχρονίζει τον εξοπλισμό του και έχει στόχο τη συνεχή βελτίωση της ποιότητας και της διατροφικής αξίας των προϊόντων του. Είναι στην παρέα μας, είναι στη ζωή μας, είναι στην κουζίνα μας, στην καθημερινότητά μας, είναι σύμμαχος της υγείας μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την απίνδοση για την ποιότητα των προϊόντων που μας προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Μου έχει σπάσει τη μύτη αυτό που έχεις μέσα στο wok. Ακόμα, περίμενε. Πόσο πια να περιμένω. Έλα να δεις πόσο ελάχιστη ποσότητα. Πολύ ωραία χρώματα και κοίτα πόσο έχουν γυαλίσει τα λαχανικά. Βλέπεις ότι δεν έχει λάδι. Τίποτα και βγάζουν τα υγρά τους ουσιαστικά τα λαχανικά, ε. Λοιπόν.
Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Τώρα, το επόμενο βήμα που θα κάνουμε είναι ποιο. Ανανάς. Θα προσθέσουμε τη σάλτσα. Εννοεί τον ανανάς, ναι. Και καλά που το βλέπεις. Θα προσθέσουμε τη σάλτσα. Όχι, δεν το έβαζα. Απλά θα το έλεγα. Τη σάλτσα και στο τέλος το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο μας είναι ήδη ψημένο. Θα καταλήξουν είναι... όλα λοιπόν μέσα στο γουόκο, έτσι. Ναι. Ωραία. Συνοδεύεται κυρίως με ρύζι, βέβαια, ένα ρύζι καλό μπασμάτι. Το έχουμε εμείς εδώ, το οποίο δεν το, έχουμε, δεν το κάναμε. Πες μου οι Ασιάτες, γιατί δεν τρώνε ψωμί με τέτοιες ωραίες σάλτσες που φτιάχνουν. Μα γι' αυτό είναι κίτρινη και κοντή. Να ξέρεις, έχω πάει πριν χρόνια σε κινέζικο εστιατόριο και έχω βγάλει το ψωμί από το σπίτι μου, με το σακουλάκι, το είχα μέσα στην τσάντα μου. Δεν με ένοιαζε καθόλου, δεν τράπηκα ποτέ. Απόλαυσα όλη αυτή τη γλυκόξινη σάλτσα που είχε το κοτόπουλό μου. Και πραγματικά καθόλου σκασίλα μου. Αυτό που λες είναι ένα από τους κύριους λόγους που οι περισσότεροι Έλληνες κριτικοί πιο πολύ. Δεν πάνε κινέζικο. Ναι. Τώρα θα σου πει και ο Κινέζος, θα σου πει και ο Ασιάτης, ναι, αλλά σου έχω το ρύζι. Ναι, αλλά και το ρύζι κάπως πρέπει να το σπρώξεις. Ψωμί, ρύζι, γλυκόξινο, κοτόπουλο, πάμε. Αυτό είναι όλο ένα. Λοιπόν, για δες τώρα τι κάνουμε. Είμαστε έτοιμοι. Και βλέπω και το κρεμμυδάκι και έχει καραμελώσει. Και έρχεται και εσείς έχετε καραμελώσει μέσα, ε. Την άλλη φορά, αν έχουμε κάτι ανάλογο, θα πάρουμε ένα wok τέτοιο. Να μαγειρέψει για όλους. Και πάλι δεν θα φτάσει. Εγώ λέω την επόμενη φορά να μαγειρέψει από μέσα, από το control. Ο λόγος που το έχω κάνει έτσι είναι θέλω να δείξουμε αυτό εδώ. Θέλουμε να βράσει, να λιώσει η ζάχαρη. Και να δέσει ουσιαστικά. Να καραμελώσει λίγο παραπάνω, ναι. Η ζάχαρη μαζί με τη σόγια θα το κάνουν αυτό. Θέλουμε λοιπόν τώρα να βράσει. Αυτό. Και απλά θα ανακατέψουμε το κοτόπουλο. Τέλεια, τελευταία στιγμή. Τέλεια. Τελευταία στιγμή θα γίνει το έγκλημα. Θα αρχίζει να μυρίζει το σόγιο. Ναι, ναι. Εσένα περιμέναμε να μας το πεις, Μανώλη, τόση ώρα που έχουν σπάσει τα ρουθούνια μας, τι. Ό,τι τι. Αυτό θέλουμε τώρα, πω. Να ξέρεις ότι έβαλα παραπάνω σάλτσα για σένα. Ναι, αλλά ψωμί δεν έφερε κανείς. Έχουμε ρύζι, είπαμε. Ναι, αλλά και θέλω και κάπως να θα σπρώξω, είπαμε το ρύζι. Και εγώ έρχομαι και σου λέω πώς θα σπρώξω το ρύζι. Με το μαχαίρι. Θέλει και το μαχαίρι τη βοήθειά του. Τέλος πάντων, πρέπει να έρχομαι εγώ εδώ με το καρβελάκι μου, αναμάσχαλα, να μπαίνω στην κουζίνα μου. Για να με κοροϊδεύετε όλοι. Θέλω να σερβίρεις, δεν αντέχω άλλο. Αλήθεια, αυτό δεν αντέχω. Κάνει τώρα, αρχίζει να καραμελώνει αυτό, θέλουμε να πετύχουμε. Παντού. Δεν τους λυπάσαι μέσα. Γιατί? Έχουν και το άγχος του χρόνου, έχουν λιποθυμήσει και μισή. Πώς θα πάμε σε διαφημίσεις, πώς θα πάμε στο επόμενο θέμα. Οι διαφημίσεις επιβάλλονται για να μπορεί να φάνε. Λοιπόν. Αρχίζει και βράζει παντού, οπότε πάμε στο τελευταίο μας βήμα. Για πάμε. Πάνω που είχε κρυώσει το κοτόπουλο, θα μου το κάνει πάλι να μην μπορώ να το δοκιμάσω. Αυτό. Τσουρουφλιστό. Όχι, όχι. Έχουμε τελειώσει. Μαρία, παιδιά, πάρτε τη Μαρία από εδώ. Κατερίνα, πάρτε και την Κατερίνα από εδώ, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τη μία την έχω στο αυτί μου, την άλλη την έχω στο οπτικό μου πεδίο. Με τις ίδιες απαντήσεις. Φτάνει πια. Λίγο σεβασμός στους ανθρώπους που βγάζουν το μεροκάματό τους μέρα μεσημέρι στο κόκκινο. Και είναι εκτεθειμένοι απέναντι στην κάμερα. Σέρβι ρε Μανώλη, να φάμε να τελειώσουμε. Έτοιμο. Να φύγουμε. Λοιπόν, τώρα να σερβίρουμε. Και να τώρα πώς θα συνδέσω το επόμενο θέμα. Ο έρωτας λέει περνάει από το στομάχι. Έτσι γίνονται τα λάθη και ερωτευόμαστε και μετά παντρευόμαστε και μετά τι έρχονται να μας πούν οι επόμενοι καλεσμένοι, ότι ο γάμος σκοτώνει τον έρωτα. Γι' αυτό μην κάνετε γλυκόξινο αν θέλετε να ρίξετε τον άλλο. Δεν ξέρω, κάντε το στους φίλους σας. Παιδιά, αφήστε τα ερωτικά με τα φαγητά γιατί μετά πάτε και παντρεύεστε και να τα αποτελέσματα. Έχουμε καταπληκτική παράσταση μετά. Δεν μιλάει, είναι παντρεμένος, καταλάβατε γιατί, ε. Εμένα το λες. Ναι, όχι, τίποτα εδώ με τον κόσμο που μας βλέπει. Να το βγάλω αυτό. Για δες. Χάτι με μπούχλι, τι μας κάνεις πάλι σήμερα. Αυτό θέλω να φάω. Κατερίνα, μην μιλάς, επιβαρύνεις τη θέση σου. Ήσουν από άρα πολύ καλά όση ώρα στολίζες τα κοτόπουλα. Τώρα τι θες. Θες να καθυστερήσουμε κι άλλο, να το φέρουμε μπροστά, να το δείξετε, ωραία, να μην δοκιμάσω ποτέ, να μην... Αυτό, κοίτα. Είσαι προκλητικός. Είσαι προκλητικός. Φτάνει. Εδώ. Ορίστε. Κάντε το πλάνο σας. Θα βάλεις και εσύ πρασινάδες από πάνω. Θα βάλω κόλιανδρο. Για να τελειώσει το πιάτο, θα βάλω κόλιανδρο. Απλά
Δεν θα βάλω παντού. Καλά, βάλε, εσύ, κάνε τα δικά σου εσύ. Εγώ να πάρω από εδώ. Όχι, γιατί καίει, έτσι. Το ξέρω ότι καίει. Περίμενε να πάρω και ένα πιατάκι. Εδώ έχω εγώ. Φώτη, δεν με έχει καλύψει ποτέ τώρα. Θα με καλύψει. Ξέρω τι θα γίνει. Θα πάρω το κρύο το ρύζι να το δροσίσω. Για όποιον δεν αρέσει ο πολυάνδρος. Ορίστε. Δεν σε άκουσα. Πώς είπατε. Εντάξει. Μανώλη. Για πες. Αριστούργημα. Αριστούργημα. Να δοκιμάσω. Mm-mm. Γιατί. Έχει πολυάνδρο εδώ βέβαια. Έλα. Εγώ χωρίς πολυάνδρο. Τώρα, Φώτη, θέλεις break. Πω. Mm. Μπράβο μας. Μπράβο μας. Ήταν μεγάλη μπουκιά. Θα το δροσίσω με ριζάκι. Πραγματικά είναι υπέροχο. Γρήγορο. Για στα χέρια σου. Εύκολο. Καταπληκτικό. Δύο φιλιά θα σου δίνω αν δεν είχαμε COVID. Και αν δεν ήμουν και μπουκωμένη. Αλλά επιφυλάσσομαι για μετά που θα περάσει αυτή η περιπέτεια. Πολύ σε ευχαριστώ. Ραντεβού την Πέμπτη, ε. Ναι. Ξέρεις τι θα γίνει τώρα. Αφήστε τις κάμερες να γράφουν τώρα σε διαφημίσεις. Μόνο αυτό σας λέω. Επιστρέφω σε πάρα πολύ λίγο. Θα σας τα δείξω όλα. Πάμε.